Καλώς τα παιδιά. Καλώς ήρθαμε στην κόλαση μου φαίνεται. Καλώς ήρθες, Δηλαδή ακόμα δεν τελειώσατε, μεσημέρι 2 η ώρα, μέσα στον ήλιο. Έπεσε η φωνούλα σου! Όχι! Στο ένα ρε! Μετάβολη! Βήματα εμπρός! Μπας! Άντρες! Αν! Μετάβολη! Στοιχήθητε! Κύριοι! Εδώ κοιτάμε όλοι πάνω! Γιατί από εκεί θα πέσουμε! Άρα το μαθαίνουμε από τώρα τον ουρανό! Εδώ δεν θα είμαστε κομμάτο μόνο στα χέρια αλλά και στο μυαλό! Θα το ξέρετε αυτό! Αποφέστε πράγματα! Τον ουρανό κοιτάμε όλοι! Λοιπόν, παιδιά, σήμερα πήρατε τις πτέρυγες και φεύγετε για Κρήτη, έτσι, είστε πρώτη μάλ. Δεν μου λες, βλέπετε εκεί τους νέους τώρα, έτσι, που ήρθανε σήμερα. Αισθάνεστε το ίδιο κι εσείς? Σαν την πρώτη μέρα, Καλό κουράγιο, παιδιά. Ναι, δεν βλέπω να λυπάστε όμως. Δεν λυπάμαι. Πήγαν από το χώρο, τα περάσαμε κι εμείς και έτσι πήγαμε να περάσουμε. Τι είπες? Είναι σαν τους βλέπω που πήγαν από το σημείο. Υπομονή, πολύ υπομονή. Να κάνουν υπομονή, Υπομονή. Είναι ωραία τα άλματα, είναι ωραία. Καλό κουράγιο! Στόχος είναι ο ένας. Στόχος είναι ο ένας. Ουρανός, ψηλά, τίποτα άλλο. Να είσαστε και να περάσουμε πολύ όμορφα εδώ. Έτσι, ναι. Δεν πάμε πάνω και παλάκι. Ξανά μεγάλε! Ξανά! Αναπέξουμε! Αναπέξω σου μιλάει! Πώς είναι? Αγωνία. Θα αντέξεις? Τι κοιτάς ρε! Τι γελάς ρε! Πού νομίζεις ότι είσαι ρε! Συνέντευξη και έτσι! Πού νομίζεις ότι είσαι ρε! Τι γελάς! Τι γελάς! Δικαιολογήτως! Πρώτος αναφερόμενος στο βίντεο, έτσι θα το γράφω! Μάλιστα! Σαν τρέμουλος θα περάσεις, Λιούμι, πάλι βασανιστήρια, Δεν προλαβαίνετε να ξεκουραστείτε, έτσι. Μάλιστα. Να σου πω, αυτόν μπορείς να μου τον εφέρεις μετά, μάλλον τη Δευτέρα ιδιαίτερος να τον αναλάβω εγώ, γιατί τον βλέπω πολύ νοχελικό. Παιδάκι. Είστε λίγο σκληροί όμως, έτσι. Γιατί πρέπει να είναι έτσι? Δεν ήμασταν σκληροί, γίναμε σκληροί εδώ. Έτσι πρέπει να γίνουν και αυτοί. Αλλιώς δεν πηδάνε από το αεροπλάνο. Κάτι τεινάζονται, αυτά τα ξεχάσετε εδώ πέρα. Πού είσαι εσύ μεγάλε? Για κοιτάμε! Κάνε κάτι προσοχή. Μήπως πρέπει να κάτσεις προσοχή να παρακολουθείς και μετά να μου πεις από πού είσαι? Ποιος είσαι? Αναβέρσου! Στρατιώτης! Τι στρατιώτης ρε! Αναβέρσου! Μάλλον δεν ξέρω το παιδί μου. Και αυτά είναι 3 η ώρα το μεσημέρι. Γιατί είστε τόσο σκληροί μαζί Τέτοια τους? η ώρα παρουσιαστικά, κύριε. Αυτές τις οργίες, έχουμε αυτά κάνουμε. Δεν τους λυπάστε καθόλου? Αυτή είναι η δουλειά μας. Πάνω! Με κοιτάτε! Σύντομα! Με κοιτάτε! Στοιχηθείτε! Θα την παλέψεις? Ατενός! Μάλιστα. Αντέχεις, Μάλιστα. Από πού είσαι? Χαλκιδική. Ωραία, παλικάρι, μπράβο. Καλησπέρα! Συνάπτας και αναστολής στον λόγο εκπαιδεύσεως, αν και έγινε λίγο βιαστικά, έτσι δεν εξυπηρεσεί
υπηρεσία και έτσι θα κάνουμε και εμείς. Σήμερα θα γίνει κατάταξή σας στο λόγο, θα πληρωθείτε οπλισμό και από το απόγευμα στις 6 ώρες θα αναλάβετε υπηρεσίες. Το στρατόπεδο το γνωρίζετε, έχετε ξανακάνει υπηρεσία. Αυτό το σηκώσετε στη Δευτέρα μία λεπτιστών και έτσι θα έχουμε κάποιο πρόβλημα. Μεταξύ δημιουργητών και έφεδροι εκπαιδευτές. Ό,τι διαταγή θα δώσει αυτή, θα δώσει και εγώ. Δεν πρόκειται ποτέ να σας ζητήσουμε κάτι το οποίο δεν σας το έχουμε πρώτα πει. Μία φορά το λέμε και ισχύει μέχρι να φύγετε από εδώ, όπως το προηγούμενο ΕΑ. Άρα, δεν θα υπάρχει περίπτωση και ημέρα και στιγμή που θα ακούσετε ότι κάποιος από εσάς δεν εκτέλεσε σε διαταγή έφεδρο εκπαιδευτή, ορθού δημηρίτη ή ούτε καν να το διανοηθώ, δικιά μου διαταγή. Μην κουνιέσαι. Για να μην καθυστερούμε και σας τρώει ο ήλιος. Θα ξεκινήσει τη διαδικασία της κατάταξης. Ξεκινώντας από πίσω, θα έχετε στο χέρι την ταυτότητά σας. Σωστά, Κώστα. Κάτω! Δεν σταυρώνουμε τα πόδια, κύριε. Τρεις! Ίσια τα πόδια και την πόδια. Ένα κουμπάμε. Κάτω! Άνω! 4! Κάτω! Κάτω! Άνω! Καμία! Κάτω! Άνω! Μία! Κάτω! Κάντε φωνή. Κάτω! Άνω! 3! Κάτω! Άνω! 4! Κάτω! Άνω! 5! Έχει για πίσω! Στοπ! Αϊτός! Ελευθερώνει! Δείχτηκε πίσω η Δημήρια! Δείχτηκε πίσω! Αργείτε! Τελειώνετε κύριοι! Αργείτε! Στρέχα! Στην άλλη στρέχα ρε! Αργείτε! Όχι με τα γόνατα, δεν πάμε στα 4, έρπιση είπαμε! Έρπιση! Δεν μου λες όλα αυτά γίνονται για σένα. Μάλλον, δεν έχω την κατάλαβα. Έρχεται! Αλλιώς τα χέρια ρε! Θες για κάμψεις! Αλλιώς τα χέρια! Θες για κάμψεις! Θες εκκυνευτούς! Τα χέρια στο εφεδρικό όλοι! Τα χέρια στο εφεδρικό όλοι! 50! Τα χέρια στο εφεδρικό ρε! Ψηλά τα πόδια ρε! Μάλιστα. Μουστάκι, εσύ έχεις μαχητόσιμο. Μάλιστα. Όρθιος. Έλα εδώ. Σε βλέπω πολύ νοχελικό για μαχητόσιμο όμως. Κάτω. Αυτό δεν είναι γονή μεγάλε. Πάνω. Όρθιο κύριε. Και ένα 50 ρατάς διατάσεις δημιουργίας. Τελείωνε Μουστάκης.
Μία. Όπα, αν. Κοίταξε με. Με κοιτάς. Μάλιστα. 1, 2, 3. 1. Πάμε. Σας αριθμείτε. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Κατάκες άπατε. Άλεξ Φωτιστής. Βγαίνει στριμμένος. Ενέργειες. Αποκατάσταση. Άλεξ Φωτιστής. Κατευθύνεται προς Άλεξ Φωτιστή σε απόσταση μικρότερη των 30 μέτρων. Ενέργειες. Ανοιχτά χέρια και Αποκατάσταση. Κυριακής 88. Πες και κάνεις άπατε. Κάτω. Πάνω. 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 Όχι. Αλεξιδοτιστές δεν είμαστε μόνο στα μπράτσα, είμαστε και στο μυαλό. Να θυμόμαστε αυτά που λέμε στην εκπαίδευση. Γιατί δεν είσαστε στο κατέρχεστε, θέση έκαμψης. Όχι. Ελαττήριο θέλω, σούστο. Θέση έκαμψης. Όχι. Αλεξιδοτιστής κατευθύνεται προς αλεξιδοτιστή σε απόσταση μεγαλύτερη των 30 μέτρων. Ενέργειες. Μπράβο δεξιά. Αλεξιδοτιστής κατευθύνεται προς δασόδη περιοχή. Ενέργειες. Αποκατάσταση. Φύγαμε! Αρχίστε! Γρήγορα! Όχι στο βιώσεις! Πάμε! Κοίτα ο εκπαιδευτής, 100 τραβάει, 100 εκπαιδευτής. Ο γίγαντας. Θυμάσαι γόνατα! Τρεις! Κάτω! Πάνω! Τέσσερις! Θυμάσαι αγγίτα αριστοτικά! Θέσια κάμψης! Αρχίστε! Θέσια κάμψης! Πάνω! Κάτω! Πάνω! Έτσι το λογάκι. Πάνω! Πάνω! Τρεις! Πάνω! Τέσσερις! Πάνω! Παλεύεις. Το δεν ακουμπάνε κάτω. Να φύγει. Κύριε Δημητρήτα, είναι αρκετά ροχερικοί και δεν εκτελούν όπως πρέπει τις ασκήσεις και τις εντολές. Θα σε εκπαιδεύσω όλοι. Καλύψτε τα κενά εδώ. Τα κενά να καλυφθούνε. Πάμε τώρα! Θέλετε πρόσκληση. Στατικό εφεδρικό για πόρτα αρχικού θες λάβατε. Αποκατάσταση. Ζωηράδα και θα φτάνει η φωνή σας μέχρι το ιατρείο. Οι ασθενείς και η ελεύθερη υπηρεσία θα σηκωθούν από το κρεβάτι. Το καταλάβατε! Μάλιστα! Εάν το θέλετε, πηγαίνετε σπίτι σας. Το μοναδικό πράγμα που θα χαρακτηρίζει αυτή τη δημιουργία είναι η πειθαρχία. Στατικό εφεδρικό για πρώτα αρχικού θες λάβατε. Εκτελεστεί αστικός πατρός. Άρχιστε. Εκτελεστούνε τα δύο βήματα της εξόδου. Άρχιστε.
Κάτω το κεφάλι. Να εκτελεστεί το βήμα της εξόδου. Άρχισε. Δεν βλέπεις αγόρι που θόλω. Πάμε πίσω. Πού είναι ο Βόλος? Πάνω είναι ο θόλος. Δεν είναι μπροστά ο θόλος. Εδώ. Μην έχουμε αυταπάτες. Κατανοητό. Μάλιστα. Εμπλοκή. Κοιτάμε τι κάνουμε. Εμπλοκή. Δείχτηκε πίσω. Κούβερης, έλα εδώ. Διατάξτε. Λύθηκε το πρόβλημα. Μάλιστα. Δεν πέρασε το σχολείο εκπαιδευτών για να κάνετε τις φιγούρες και τις γλάστρες. Μάλιστα. Πάμε τώρα. Τώρα. Καλημέρα. Καλημέρα. Ορομέας Αλεξιοριστής Καλαθιανάκης Ελευθέριος, Φιλοκίας Υπηρεσίας Λόγου Σήμερον. Σας αναφέρω κύριε Υπολοχαγέ, χώροι ευθύνης καθαρή, πρωινό προβλεπόμενο και για την αναφορά αυτού 5. Διατάξτε. Κύριε Υπολοχαγέ, κοιτάμε και τους υπηρεσίες. Ο Τσίπρος Αλεξιοριστής, πάνω στην Ελλάδα του 2012 Καμαζός, δικαιοπόρος. Θα συμπλάσουμε την πρωινή αναφορά του λόγου κύριε Υπολοχαγέ και να σας αναφέρω ότι είμαι αναφερόμενος διότι από τον εκπαιδευτή μου Καλαθιανάκη, διότι ήμουνα εξακολουθώ στο κρεβάτι μου 1/4 μετά το γερτήριο. Όχι τώρα κύριε εκπαιδευτά, έχει από την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά επειδή πήγαινε όλο στο νοσοκομείο και δεν πρόλαβα να έρθω στην αναφορά. Παίζουμε και μετάλληλα. Όχι κύριε. Θα διαβάσω ακόμα τα να πάνε να σκοτεινέξω ώρα να πάνε στο σχολείο. Τους είχα πει και δεν θα να τελειώσω έτοιμοι. Το πάρε μας το Λιτσιάκο και υπάρχει από το σχολείο και θα τους εξηγήσει και μέρα. Ο Τσίπρος Αλεξιοριστής Παναγιώτης 2012 Γαμεσό, οδηγός. Παρουσιάζουμε στην πρωινή αναφορά του λόγου κύριε Υπολοχαγή για να σας αναφέρω ότι είμαι αναφερόμενος από τον κύριο Τιμπλανέξη, διότι ήμουν αγιάλιστος στην Φρουρά και διότι κοιμόμουν μέσα στο θάλαμο κάτω. Τι πέρας παιδί, του σπίτι σου κοιμάσαι το πάτωμα. Όχι κύριε Υπολοχαγή. Εδώ γιατί κοιμάσαι κάτω. Λάθος μου κύριε Υπολοχαγή. Δεν έχεις θερήσει εξόδου. Μάλιστα. Υποψήφιος Αλεξιπτωτιστής Κρυοβρυσανάκης Τηλιανός 2012 ΓΕΣΟ. Παρουσιάζομαι στην πρωινή αναφορά του λόγου κύριε Υπολοχαγέ να σας αναφέρω ότι είμαι αναφερόμενος από τον κύριο Κουρί Επόπ 19 λόγω επειδή του αντιμίλησα και δεν ήξερα πώς τον έλεγα. Έτσι είμαι αναφερόμενος από τον κύριο Τιμπαλέξη εκπαιδευτά επειδή καθόλου όταν μιλάμε μέσα στο θάλαμο. Τι κρυοβρυσανάκης παιδί μου. Αδικαιολογείται ο κύριε Καλά, Υπολοχαγέ. καλά. Όχι μόνο γι' αυτό. Τι άλλο. Είναι αναφερόμενος διότι και εγώ και ο κύριος Μπάστας του κάναμε παρατήρηση να μην μιλάει κατά τη διάρκεια του φαγητού και μας έγραψε κανονικά στα άπειλά του. Δεύτερον, το ότι μου αντιμίλησε χωρίς να του δώσω τον λόγο. Και τρίτον, το ότι δεν ήξερε το όνομά του. Ξανάξει να αληθευτά. Μάλιστα κύριε Υπολοχαγέ. 5 μέρες φυλακή. Μάλιστα κύριε Υπολοχαγέ. Και αν πάρω τον ξαδερφό σου και τα πω, δεν μας ρίχνουν 20. Παρουσιάζομαι στην πρωινή αναφορά του λόγου κύριε Υπολοχαγέ για να σας αναφέρω ότι είμαι αναφερόμενος από τον κύριο Αρχιλοχία κύριο Μπάστα, επειδή την Παρασκευή στα μαγειρία χαριατιζόμουν με τον συνάδελφό μου τον κύριο Μαζιώτη. Κύριε Μαζιώτη, δεν μας ρίχνουν τις παλιάρες, παίζανε. Όχι κύριε Υπολοχαγέ, αλλά έκαμε μια